Γεια χαρά σε όλους. Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο να σας δείξω λίγο τα ξηραφάκια της Rapira. Είναι αυτά εδώ. Αυτά μου τα στείλανε όταν είχα πάρει την Razorrock 37, την German, της Land. Μισό να το ταιριάσω αυτό. Και πιστεύω ότι θα πάει πολύ καλά με αυτές εδώ τις λεπίδες. Γενικότερα είναι ρώσικη εταιρεία, αλλά κατασκευάζονται στη Σουηδία αυτές. Και γενικότερα οι ρώσικες λεπίδες πάντα είχαν ένα πολύ smooth αποτέλεσμα, όπως ήταν παλιά οι Voxhot, οι οποίες νομίζω σταμάτησαν, δεν βγαίνουν πλέον. Λοιπόν, πάμε λίγο γρήγορα να βάλουμε το pre-save, να δούμε τι θα γίνει με αυτές τις λεπίδες. Τα γένια μου είναι 3-4 ημερών, κάπου εκεί. Λοιπόν, πιστεύω ότι θα πάει πολύ καλά με αυτές τις λεπίδες το ξύρισμα, ναι. Απλά θέλω να δω αν κολλήσουν καλύτερα αυτές οι λεπίδες στην German Land και αργότερα στην R41, γιατί ας πούμε εκεί κόλλησαν πολύ καλά οι Silver Blue, οι λεπίδες. Θέλω να δω αν αυτές πάνε καλύτερα. Τώρα θα μου πεις, και η Persona είναι smooth, έτσι. Αν και αυτή είναι smooth, γιατί δεν χρησιμοποιείς Persona? Δεν ξέρω, για έναν ανεξήγητο λόγο δοκίμασα Persona και στις δύο μηχανές, και στην German Land 37 και στην R41, και δεν δούλεψαν καλά. Δεν ξέρω τι γίνεται. Λεπίδα με λεπίδα έχει διαφορά, δηλαδή ξέρω τι συμβαίνει. Εκεί δεν πήγε καλά πάντως. Να δούμε πώς θα πάει σήμερα εδώ, που πιστεύω θα κολλήσει. Εντάξει, στη Rockwell 6S ό,τι και λεπίδα να βάλεις θα πάει καλά το ξύρισμα, γιατί είναι η πιο smooth μηχανή που υπάρχει, έτσι. Και προτείνεται μάλιστα και για αρχάριους και για όσους έχουν ευαίσθητη επιδερμίδα. Η 6S την προτείνουν, δηλαδή, που βλέπω στα ξένα βίντεο. Οπότε εκεί σίγουρα θα είχα ένα καλό αποτέλεσμα με τη συγκεκριμένη λεπίδα, η οποία πιστεύω θα έχει ένα smooth αποτέλεσμα. Τώρα, εδώ βάλαμε πολύ νερό, να βάλω λίγο σαπούνι ακόμη. Τώρα, αυτή είναι η λεπίδα, από ό,τι είδα βγαίνει και σε platinum έκδοση, και πιστεύω εκείνη θα είναι ακόμα πιο smooth από αυτή. Αλλά αν εμένα μου κάτσει καλά αυτή, θα πάρω αυτήν για τη Land. Και θα δω αργότερα και στην R41 αν κάτσει καλά. Θα δω και εκεί. Γιατί συνήθως τώρα αυτές είναι λίγο επιθετικές. Καλά, η R41 σίγουρα πιο επιθετικές μηχανές, και θέλουμε μια λεπίδα λίγο μυστήρια, να μην είναι πολύ απότομη, πολύ τραχιά, να είναι λίγο γλυκιά, να ξυρίζει όμως, να κόβει καλά, θέλουμε και αυτό, έτσι. Πάμε να δούμε.
Σήμερα τα έκανα όλα λίγο γρήγορα, γρήγορα τον αφρό, γρήγορα όλα και δεν μου πέτυχε ο αφρός πολύ, γιατί βιάζομαι να φύγω και τα έκανα λίγο γρήγορα. Για να δούμε τώρα πώς θα πάει αυτή η λεπίδα. Λοιπόν, ναι, ήταν όπως το περίμενα. Λοιπόν, πολύ smooth και παράλληλα κοφτερή. Πάρα πολύ καλή. Λες και αυτή η λεπίδα φτιάχτηκε για αυτή τη μηχανή ή και το αντίστροφο. Ναι, νομίζω έκατσε καλύτερα από τη Silver Blue αυτή. Ναι. Ναι, έκατσε καλύτερα. Ναι, παιδιά, έκατσε καλύτερα. Εδώ λίγο αυρό. Λοιπόν, έκατσε τέλεια, παιδιά. Έκατσε τέλεια η λεπίδα. Ναι. Οπότε θα τις παραγγείλω αυτές τις λεπίδες. Ναι, τέλεια, πάμε να ξυπλύνουμε. Λοιπόν, για να δούμε με το άλουμ τώρα τι θα γίνει. Ωραία, κανέναν ερεθισμό. Παιδιά, ναι, τίποτα. Τέλεια.
Πήγε τέλεια, όπως το περίμενα και μάλλον καλύτερα από ό,τι το περίμενα. Πήγε. Ναι, πήγε πάρα πολύ καλά. Πήγε τέλεια, πολύ ωραία λάμα, ναι, πολύ ωραία. Κάτσε να ρίξουμε εδώ καυτό νερό. Να απολυμανθεί η μηχανή. Ξεπλένουμε. Λοιπόν, ναι, πήγε πάρα πολύ ωραία. Αυτές, πάρτε τις παιδιά και θα με θυμηθείτε, έτσι. Με την Slant, τώρα στην R41 δεν ξέρω, θα το δοκιμάσω και εκεί να δω πώς θα δουλέψει. Αλλά εδώ με την Razor από την Slant, πολύ καλά πήγε, πάρα πολύ καλά. Τις προτείνω, πάρτε τις και θα με θυμηθείτε. Πολύ καλές, πολύ καλές. Αυτά ήταν λοιπόν, θα τα πούμε σε κάποιο άλλο βίντεο, να δοκιμάσω τις λάμες αυτές στην R41 να δω πώς θα δουλέψουν και εκεί. Προς το παρόν σας χαιρετώ, γεια σας.